Σε αυτό το βίντεο θα μιλήσουμε για το εργαλείο των ασκήσεων. Το εργαλείο ασκήσεις παρέχει στον εκπαιδευόμενο τη δυνατότητα συμμετοχής σε ασκήσεις αξιολόγησης στα πλαίσια του μαθήματος. Πατώντας το εργαλείο των ασκήσεων, βλέπουμε όλες τις ασκήσεις που έχουμε δικαίωμα συμμετοχής. Σε κάποιο είδους ασκήσεις μπορεί να υπάρχουν χρονικοί περιορισμοί ή περιορισμοί στον αριθμό των επιτρεπόμενων επαναλήψεων. Αν η άσκηση έχει περιορισμό, θα πρέπει να προσέξουμε τόσο την ημερομηνία έναρξης και λήξης μιας άσκησης, όσο και τον περιορισμό στη διάρκεια εκτέλεσής της. Μια άσκηση περιέχει διάφορου τύπου ερωτήσεις. Οι τύποι των ερωτήσεων όπου μπορούμε να συναντήσουμε σε μια άσκηση είναι σωστό ή λάθος, πολλαπλής επιλογής με μια μοναδική απάντηση, πολλαπλής επιλογής με πολλαπλές απαντήσεις, συμπλήρωση κενών, αντιστοίχηση και ελεύθερου κειμένου. Για να εκτελέσουμε μια άσκηση, πατάμε πάνω στον τίτλο της άσκησης. Στη συγκεκριμένη άσκηση θα βρούμε όλους τους τύπους των ερωτήσεων. Ξεκινώντας με τον τύπο σωστό ή λάθος, απλά θα πρέπει να επιλέξουμε τη σωστή απάντηση. Μετά ακολουθούν ερωτήσεις τύπου πολλαπλών επιλογών με μοναδική απάντηση ή πολλαπλές απαντήσεις. Επιλέγουμε την απάντηση ή τις απαντήσεις που θεωρούμε σωστές ανάλογα με τον τύπο της ερώτησης. Για την κατηγορία ερωτήσεων συμπλήρωσης κενών, πληκτρολογούμε την απάντηση που θεωρούμε σωστή στο κενό της άσκησης. Ας δούμε τώρα μια ερώτηση αντιστοίχησης. Εδώ επιλέγουμε τις αντίστοιχες στήλες από τις λίστες επιλογών. Τελευταία έχουμε μια ερώτηση ελεύθερου κειμένου. Κατά τη διάρκεια συμπλήρωσης των απαντήσεων ενδέχεται να υπάρχει δυνατότητα προσωρινής αποθήκευσης της άσκησης. Αυτή η δυνατότητα ορίζεται από το διδάσκοντα. Η λειτουργία αποθήκευσης μας επιτρέπει να κάνουμε παύση και να συνεχίσουμε αργότερα την απάντηση των ερωτήσεων επιλέγοντας τη συγκεκριμένη άσκηση. Εφόσον έχουμε συμπληρώσει όλες τις ερωτήσεις, πατάμε οριστική υποβολή. Μετά την ολοκλήρωση της διαδικασίας, η πλατφόρμα σας ενημερώνει πως έχουμε ολοκληρώσει με επιτυχία τη συγκεκριμένη άσκηση. Εφόσον το έχετε ενεργοποιήσει, ο εκπαιδευτής εμφανίζονται οι επιδόσεις μας στην κάθε ερώτηση αλλά και στις σωστές απαντήσεις. Εναλλακτικά, μπορεί βάσει επιλογής του εκπαιδευτή, η βαθμολογία και οι σωστές ερωτήσεις να εμφανιστούν μετά το πέρας της διορίας της άσκησης. Στο πάνω μέρος της σελίδας εμφανίζεται και η βαθμολογία που έχουμε πετύχει στην άσκηση. Από τη λίστα ασκήσεων, πατώντας στο σύνδεσμο εμφάνιση, παρουσιάζονται περισσότερες πληροφορίες για την άσκηση που κάναμε. Σε κάποιες περιπτώσεις, μια άσκηση μπορεί να έχει οριστεί με κλείδωμα και τότε θα χρειαστεί να χρησιμοποιήσουμε τον κωδικό ο οποίος δόθηκε από τον εκπαιδευτή.